Είμαστε σήμερα εδώ στο νέο κλειστό γυμναστήριο της Ορεστιάδας, Νικόλας Σαμαράς, σε μια πολύ καλή προσπάθεια που κάνει η ομάδα της Ορεστιάδας να μαζέψει, να φέρει κόσμο μικρό, νεολαία στα γήπεδα. Το αποτέλεσμα νομίζω είναι πολύ καλό και εμείς από τη μεριά της Βίσας όσοι μπορούμε δουλεύουμε με μικρά παιδάκια, με κορίτσια, με αγόρια, να προσπαθήσουμε να βγάλουμε καινούριους παίκτες. Τώρα η Ορεστιάδα έχει μεγαλύτερη δυναμική, όπως βλέπουμε, πολλά παιδιά. Το Σοφλί κάνει πολύ καλή προσπάθεια, οι προπονητές εκεί. Πιστεύουμε ότι θα βγει κάτι καλό. Βγαίνει πάντα κάτι καλό.